Εντάξει, μπαμπά μου, κάθισε. Θα τα φέρουν τα παιδιά τα άλλα. Να πάω να βοηθήσω κι εγώ να τελειώνω μια ώρα αρχίτερα. Όχι, ως τους τώρα που βρήκαν ρυθμό. Έτσι, παιδιά, μπράβο, μπράβο. Με κέφι, με κέφι. Ρε Δάφνη, πώς χτύπησε το κινητό μου. Λουκά μου, δεν θα στα έλεγα. Έλα, Λουκά μου, καλά σου λέει. Την έπριξες. Κούτα και ερώτηση είσαι. Στα σχόλια εσύ και κουβάλα καμιά κουτά, δεν δύο μήναν. Όχι, αγόρι μου, να πας εσύ με το σφίχτη. Δεν μπορώ εγώ, άλλο τα έπαιξα. Έχω πιαστεί από το βάψιμο. Σιγά το βάψιμο, μωρή Λουλού. Α, σε χάλασε. Μα δεν το βλέπεις πως είναι, όλο παλώματα. Ναι, και εγώ το δα. Ναι, μόλις χειροτέρεψε το πιάσιμο, φέρετε μόνοι σας τις κούτες. Άσε, θα πάω εγώ. Όχι, μπαμπά μου, εσύ έλα μαζί μου, να τους φτιάξουμε από ένα καφεδάκι, τι λες. Αλλά σβέλτα όμως, γιατί έχω να γυρίσω και στη σύζυγό μου, Έλα, πάμε. Να αλλάξετε κλειδαριές, Δάφνη μου. Μην μπει κανείς και πάρει τα πράγματα. Κανείς δεν θα μπει. Θα μετακομίσετε μόνο εσείς, Ναι. Εγώ, ο Νικόλας και ο Γκουνός, όπως παλιά. Ωραία, γιατί δεν θέλω ξένους εδώ μέσα. Εντάξει, έλα. Άντε, άντε, γεννάμε. Ελάτε, ρε παιδιά, ένα καφεδάκι είπατε να πιείτε. Όχι να ράξετε όλη τη μέρα. Κάτσε, βρε, αγάπη μου γλυκιά. Κάτσε να ηρεμήσει λίγο το κοκαλάκι μας. Ναι, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να τελειώσουμε. Έτσι πρέπει να πάω και στο γυμναστήριο. Α, κακός. Εδώ έπρεπε να τους φέρεις να γυμναστούνε. Τα μηχανήματα δεν είναι εργονομικά. Ενώ το κουβάλιμα της κούτας. Φυσική δραστηριότητα. Πολύ χαλαρό σε βλέπω, αγοράκι. Έτσι, γεννάς, αλλά το χειμωράκι, χειμωράκι και το καφεδάκι, καφεδάκι, έτσι. Τώρα γιατί με πατάς εκεί που πονώ, αφού ξέρεις πόσο άγχος νιώθω. Αν δεν το ξέρω. Έλα, Λευτέρη, έλα, να συνεχίσουμε εμείς. Εσύ. Από την πολύ κούραση βλέπονται εσές. Πω, κι εγώ. Χαιρετώ. Τι έγινε, πώς από εδώ ήρθες να βοηθήσεις τη μετακόμιση. Μπα, μη σας πάρω και τη δουλειά. Εξάλλου εσείς είστε για τις χειρονεκτικές εργασίες. Αν προκύψει κάτι πιο πνευματικό... Θα σε φωνάξουμε. Τέρας της πνευματικής διανόησης. Ναι. Άσε που δεν θέλω να σπάσω και κανένα νύχι. Νύφη ντύνομαι. Παντρεύομαι. Άσε το διάλο. Ωραία ευχή δίνεις στην αδελφή σου. Και ποιος είναι ο τυχερός? Εσύ ποιος λες? Άρε Χρήστο, τι σου έμελε να πας. Γιατί, κορίτσι μου, γιατί του το κάνεις αυτό? Ο άνθρωπος αγαπάει, έτσι του το ανταποδίδεις. Ο Χρήστος μια χαρά ζωή θα περάσει μαζί μου. Εσύ να κοιτάς τα χάλια σου που θα σε λιώσει ο Ρούσος. Αλλά μη σκοτίζεσαι και τόσο πολύ με τα δικά μου. Κάνεις καμιά ρητίδα, νύφη πράγμα. Και δεν μου λες, ήρθες μέχρι εδώ για να μας το ανακοινώσεις? Όχι. Ήθελα να σας ζητήσω κάτι. Όχι που δεν θα ήθελες. Στον Νικόλα απευθύνομαι. Αδερφέ μου, σου κλήρωσε. Δικός μου αδελφός είναι. Γι' αυτό θα ήθελα να με παραδώσει. Στην αστυνομία? Στο Χρήστο. Α, δεν το κατάλαβα. Έξω, χαούρα, χούρα! Θα το ζητήσω και από Στέφανο. Μπορώ να είμαι μπροστά όταν θα το ζητάς? Δεν νομίζω ότι ζητάω κάτι παράλογο, Λουκά. Εξάλλου σας έχω βοηθήσει τον τελευταίο καιρό. Μισό λεπτό λίγο. Δάφνη! Δάφνη, τρέχα! Τι, γελάμε! Ραβόμαστε! Παντρεύεται από εδώ η Ντέζη μας και ζητάει να την παραδώσει ο άντρας σου και αδερφός της. Το Χρήστο παντρεύεσαι? Άντε πάλι, ποιο να παντρεύομαι? Το Χρήστο δεν αγαπάω. Ναι, εσύ μια ζωή το Χρήστο αγαπούσες, αλλά κόσμο και ντουνιά παντρευόσουν. Μάλιστα. Εγώ φταίω που ήρθα να μοιραστώ τη χαρά μου μαζί σας. Πιστεύω ότι κάναμε μια νέα αρχή μεταξύ μας. Εξάλλου, χάρη σε μένα είστε πάλι εδώ. Καλά λέει. Θυμήσου να σου πάρουμε μέτρα να κάνουμε την πρωτομή σου εδώ στην είσοδο. Να, κάνε χιούμορ εσύ. Θα σου κοπεί το κέφι μόλις μάθεις ποια με παντρεύει. Μην μου πεις αυτό που φοβάμαι. Η Στέλλα. Το είπε. Η Νόρα το ξέρει αυτό, θα χαρεί. Φαντάζομαι θα το έχει μάθει. Να πώς θα σπάσουν τα νερά. Λοιπόν, κοίτα. Αν σε παντρέψει η Στέλλα, θα σε συνοδεύσω εγώ. Και σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να ηρεμήσει με τον Χρήστο και να είσαι πάντα ευτυχισμένη. Το εννοεί. Κι εγώ σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ. Πότε με το καλό το μυστήριο? Σύντομα. Έτσι, έτσι, σπεύσατε. Μην το ξανασκεφτεί ο γαμπρός και την κάνει. Δεν είναι όλοι σαν τα μούτρα σου, Βενέτη. Εγώ θα ερχόμουν, αλλά με πάτησε ένα αυτοκίνητο, αν θυμάσαι. Ναι, και μετά ανέβασα στην αξέχαστη υπερπαραγωγή αμνησία. Μη μου το θυμίζεις, σε παρακαλώ. Χάρη σου, κανένα χρυσό μου. Αν είχε γίνει ο γάμος, τώρα δεν θα μπορούσε να παντρευτεί τον άνθρωπό σου. Κυρία Βενέτη, θα λεγόσουν. Για σκέψτε το. Σωστά. Ναι, ναι, το σκέφτομαι. Έτσι, σου χρωστάω χάρη. Όταν λοιπόν μείνεις πάλι άνεργος, παίρνω από το μαγαζί να σε βάλω λάτζα. Τι θα γίνει, παιδιά, βοηθήσατε? Όπα. Κάτσε λίγο, γιατί εδώ ανοίγονται καινούργια επαγγελματικοί ορίζοντες για τον Λουκά. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Όπως είπαμε, Νικόλα. Λουκά. Έχει λεφτά. Ξανασκέψου το. Άντε αρκετά το χαμαλίκι. Έχω και μια σύζυγο με έφτρα στα νερά, έτσι. Α! Γεννάμε! Το κορίτσι μου, θα κάνει το κορίτσι μου. Ναι! Έλα, Μιχάλη.
Είναι η ανάπαυση. Ο Μιχάλης είναι. Πότε? Μάλιστα. Ναι, εντάξει. Όχι, θα περιμένω και την επίσημη ειδοποίηση. Ναι. Σε ευχαριστώ, ρε. Έλα, θα λέμε. Τι έγινε? Το προχώρησε το θεματάκι ο Ρούσος. Δηλαδή? Έκανε καταγγελία στο πειθαρχικό. Σε λίγο θα με λέτε πρώην δικηγόρο. Εντάξει, ρε αγόρι μου, τι ανησυχείς. Εξάλλου την άκουσες την τέση. Η καλύτερη λατζιέρα θα είσαι. Έλα, ρε Νικόλα, είναι πλάκες τώρα αυτές. Ναι, ρε Δάφνη, πλακίτσα θα κάνω. Γιατί? Εδώ ο άνθρωπος περιμένει να γεννηθεί το μωρό του. Σύννεφα θέλουμε. Καλά, σε αυτό έχεις ένα δίκιο. Και νομίζω ότι είναι ώρα καλύτερα να μην το μάθει ακόμα. Καλά, το περίμενε έτσι κι αλλιώς. Αλλά δεν πρόκειται να της πω τίποτα. Τουλάχιστον όχι ακόμα. Τέλος πάντων, ας μαζεύω εγώ σιγά σιγά. Μαμά! Εδώ είμαι, παιδί μου. Τι φωνάζεις? Γεννάω, μαμά! Πάλι? Μαμά, τώρα αλήθεια! Γεννάω, μαμά! Σπάσα τα νερά, μαμά! Κοριτσάκι μου! Κοριτσάκι μου! Γεννάω, μαμά! Πάρ' τον Λουκά, πάρ' τον Λουκά, να ξακιστεί! Τι θα γίνει, παιδιά, φύγουμε, όλο φεύγουμε και όλο εδώ είμαστε. Εντάξει, πέντε λεπτά θα φύγουμε. Πείτε και κανένα αστείο, ρε παιδιά, να φύγει λίγο η πίκρα από τη μούρη μου. Θα με δει η ώρα μου, θα με καταλάβει αμέσως. Έλα, Στέλλα, κουμπάρα. Άσε τις κουμπαριές και τρέχα, γεννάμε. Τι? Τσακίδια, λέω. Έλα, Λουκά, έλα, δώστα μου, Λουκά. Μάλιστα, μάλιστα. Γιατί βγάει το κορίτσι μου? Τι λέει, έχει ένα πονόματο. Τρέχα, Λουκά. Έλα, τελείωνε, Λουκά. Λουκά! Λουκά! Έλα ρε Λουκά, τι είναι αυτά τώρα, δεν είναι αστεία!